Ποτέ δεν ξεκινάμε 4. Απλά 4 ώρα θέλουμε να είστε εδώ έτοιμοι για να μας υποδεχτείτε καλά. Άρα λοιπόν μπορούμε να ξεκινήσουμε χαλαρά και ήρεμα. Το πρώτο μας θέμα λοιπόν. Με το θέμα που νομίζουμε ότι νοιάζει ιδιαίτερως πολύ τις φίλες και τους φίλους μας. Βεβαίως, είναι αυτούς ένα που θέμα, θέλουν να τεκνοποιήσουν. Δηλαδή. Πολύ ευαίσθητο θέμα. Αγγίζει και αυτό το θέμα όλα τα σπίτια, γιατί υπάρχουν πολλά ζευγάρια που θέλουν να τεκνοποιήσουν. Σήμερα υπάρχουν και πολλά ζευγάρια ενδεχομένως που αντιμετωπίζουν προβλήματα καρκίνου, είτε ο άντρας είτε η γυναίκα. Και πολλά από αυτά τα ζευγάρια ευτυχώς ξεπερνάνε το θέμα του καρκίνου, κάνουν μια θεραπευτική αγωγή, το αντιμετωπίζουν με χημειοθεραπεία κτλ. Και μετά θέλουν να αναδιοργανώσουν τη ζωή τους. Βρίσκουν έτοιμα οάρια ή σπερματοσοάρια για να κάνουν την οικογένειά τους. Δηλαδή μπορείς και μετά τον καρκίνο να τεκνοποιήσεις, αρκεί να έχεις διασφαλίσει την αναπαραγωγική σου ικανότητα. Εδώ λοιπόν έρχεται η επιστήμη που μπορεί να βοηθήσει, όπως επίσης η επιστήμη μπορεί να βοηθήσει αντιστοίχως και τους ανθρώπους που αποφασίζουν σε μεγάλη ηλικία, μετά τα 40-45 μέχρι τα 50 λέει ο νόμος, να κάνουν παιδί. Μέχρι τα 50 η γυναίκα. Η γυναίκα. Ο άντρας όσο θέλει. Όσο θέλει. Άμα βρει γυναίκα που να είναι μέχρι τα 50. Ναι. Καλά, μπορεί να είναι και νεότερος ο άντρας. Καλά, πολύ συνηθισμένο. Γιατί όχι, είναι και μόδα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να καλωσορίσουμε λοιπόν, τους δύο πολύ έγκριτους επιστήμονες που έχουμε κοντά μας και μία κυρία. Λοιπόν. Που θα ξεκινήσουμε την κυρία να παρουσιάσουμε πρώτα. Βεβαίως. Έχουμε λοιπόν κοντά μας τη Στέλλα Σφυράκη. Καλησπέρα. Γεια σας. Εσείς θα πούμε ότι έχετε 3 παιδάκια. Σωστά. Τα οποία τεκνοποιήσατε κατόπιν τεχνητής γονιμοποίησης με εξωσωματική, με κατεψυγμένα έμβρια. Το πρώτο ήταν κατεψυγμένο οάριο. Το πρώτο όχι. Κάναμε κανονικά την διαδικασία της εξωσωματικής. Ένα εμφυτεύτηκε στη μήτρα μου, τα υπόλοιπα μπήκαν στην κατάψυξη. Και μετά από πόσα χρόνια? Μετά από 2,5 χρόνια. Μετά από 2,5 χρόνια κάνατε άλλα 2 παιδάκια. Δίδυμα, ναι. Με τα κατεψυγμένα και τώρα είμαι έγκυος στον 4ο μήνα. Φυσιολογικά. Εγκυμοσύνη, αυτό φυσιολογική είναι. εγκυμοσύνη. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Μάλλον ηρεμήσετε, χαλαρώσατε. Όχι, δεν είναι αυτό. Έτσι νόμιζα και εγώ. Είναι. Όλη η διαδικασία και κάποιες επεμβατικές διαδικασίες που έκανε ο γιατρός μου ξεκλείδωσαν τη φύση. Μάλιστα. Εγώ έτσι το λέω. Ξεκλείδωσαν τη φύση. Να γνωρίσουμε και τον γιατρό σας λοιπόν. Είναι ο Κωνσταντίνος Πάντος, με ευτήρας γυναικολόγος. Γεια σας κύριε Πάντο. Από τους πρώτους που φέρανε τη μέθοδο της κατάψυξης οαρίων, σπερματοζωαρίων και οθικών στην Ελλάδα, από τους πρώτους. Όπως επίσης και ο Νίκος Βλάχος, με ευτήρας γυναικολόγος στο νοσοκομείο Αρεταίου, εξαιρετικός επιστήμονας στο είδος του, που επίσης έχει εντρυφήσει στο θέμα της διατήρησης της αναπαραγωγικής ικανότητας. Καλησπέρα σας. Και πάμε να ξεκινήσουμε από την κυρία. Να ξεκινήσουμε από την. Ή να τη συναντήσουμε σε λίγο. Να μας βάλει, θα έλεγα, ας πούμε, ο κύριος Πάντος να μας πει ότι πώς μπορούμε να νικήσουμε κάθε κακό που έχει σχέση με ασθένειες. Ακόμη και το θάνατο, διότι όταν είσαι έτοιμος, έχεις καρκίνο και λες τελείωσε η ζωή μου. Αυτό ήταν. Αλλά το ξεπερνάς, το νικάς. Μπορείς να ξαναρχίσεις τη ζωή σου, να φέρεις μια οικογένεια, να φέρεις παιδιά στη ζωή σου. Ακριβώς. Βάλτε μας λίγο σε αυτή την ιστορία. Ακριβώς. Η εξωματική γονιμοποίηση έχει εξελιχθεί τα τελευταία 20 χρόνια με αποτέλεσμα να έχουμε πολλές μεθόδους πλέον που μπορούμε να εφαρμόσουμε, και μια εξέλιξη είναι και αυτή της κατάψυξης των οαρίων. Των εμβρίων βέβαια ήταν η πρώτη δυνατότητα που παρέχει εξωματική, και τελευταία και η κατάψυξη οθητικού ιστού. Εφαρμόζονται σε διάφορες περιπτώσεις. Οι γυναίκες που έχουν κάποια κακοήθεια, που πρόκειται να υποβληθούν σε θεραπεία για αυτή την κακοήθεια, καρκίνο του μαστού, με αποτέλεσμα να ακολουθήσουν χημειοθεραπείες ή ενδεχομένως και ακτινοβολίες. Θέλουν να διατηρήσουν τη γονιμότητά τους, έρχονται, τους καταψύχουμε το οθητικό ιστό, με λαπαροσκόπηση αφαιρούμε φλοιό οθήτης, διατηρείται στην κατάψυξη, και όταν με το καλό γίνουν, ξεπεράσουν το πρόβλημά τους και περάσει η πενταετία που χρειάζεται, έρχονται με σκοπό να κάνουμε την μεταφορά πλέον του οθητικού ιστού πίσω, μεταμόσχευση, πίσω στην οθήκη, προκειμένου να ξεκινήσει πάλι η λειτουργία των οθικών. Και έτσι διατηρούν τη γονιμότητά τους. Αυτή η αφαίρεση του οθικού ιστού για να εμφυτευτεί αργότερα, αφού καταψυχθεί, την έχετε
διερευνήσει όλη αυτή την υπόθεση, την ιστορία, ώστε να μην έχει καρκινικά κύτταρα το κομμάτι του ιστού που αφαιρείται. Γιατί μπορεί να έρθει και μια γυναίκα που έχει πρόβλημα με καρκίνο και στις οθήκες. Βεβαίως. Οπότε αυτή η μέθοδος δεν εφαρμόζεται σε όλους τους καρκίνους. Εφαρμόζεται κυρίως σε καρκίνους του μαστού ή του εντέρου. Για παράδειγμα, είχαμε σήμερα μια τέτοια κυρία, η οποία έχει καρκίνο του εντέρου. Όχι στο καρκίνο του αιμοποιητικού ιστού. Όχι δηλαδή σε λευκαιμίες, όχι σε κακοήθειες που έχουν σχέση με το αιμοποιητικό ιστό. Διότι εκεί, ναι, υπάρχει αυτή η περίπτωση. Ως εκεί δηλαδή. Και βεβαίως και καρκίνο των γεννητικών οργάνων, των εσωτερικών γεννητικών οργάνων. Όχι, αν γίνει μια ολική αφαίρεση. Όχι όμως των οθικών. Όχι των οθικών. Επίσης, μάλιστα, μπορεί και από τις άλπιγγες να κάνετε αφαίρεση εφόσον θα προσβληθούν από τη χημειοθεραπεία. Όχι, οι σάλπιγγες είναι ένας σωλήνας που επικοινωνεί η οθήκη με τη μήτρα. Δεν τις χρειαζόμαστε. Εμείς το οθηκικό ιστό θέλουμε, τα οθυλάκια θέλουμε. Και μπορούμε βέβαια να καταψύξουμε και οάρια. Και μάλιστα υπάρχουν και γυναίκες τώρα που είναι νέες σε ηλικία, κάτω των 40, χωρίς κάποιον σύντροφο, που θέλουν επίσης να διατηρήσουν τη γονιμότητά τους. Και έρχονται και το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά στην εποχή μας. Λοιπόν, που θέλουν όταν βρουν τον σύντροφο. Να πάμε στον κύριο Βλάχο. Δηλαδή, γυναίκες που εν γνώση τους θέλουν να έχουν μια μονογονική οικογένεια. Όχι, είναι γυναίκες που έχουν αφοσιωθεί στο επάγγελμά τους, έχουν αφοσιωθεί στην καριέρα τους, δεν έχουν κάποιον σύντροφο, δεν έχουν βρει κάποιον σύντροφο. Ζυγώνουν σε αυτή τη μαγική ηλικία των 40 ετών που πλέον αρχίζουν και όλες οι δυσκολίες, το αναγνωρίζουν αυτό και έρχονται νωρίτερα. Καταψύχουν τα οάρια τους, μπαίνουν στη διαδικασία της εξωματικής, χωρίς όμως να γονιμοποιήσουμε τα οάρια τους. Μέχρι να βρουν τι? Να βρουν τον σύντροφό τους, τα αποψύχουν, τα γονιμοποιούν σε μια ηλικία των 45 των 47 ετών. Είναι πιο δύσκολο να το πούμε αυτό, ότι αυτές οι γυναίκες δεν έχουν πρόβλημα υγείας, απλά θέλουν να έχουν τα οάρια έτοιμα, γιατί στην ηλικία 45-46-47 θα μπουν σε μηνόπαυση και δεν θα έχουν γονιμότητα. Σύντροφο, αυτό δεν κατάλαβα λίγο. Αλλά τέλος πάντων, αυτό είναι κοινωνικού επίπεδου. Δηλαδή η επιστήμη έχει και εκεί το. Αυτό λέγεται social freezing και είναι πολύ διαδεδομένο. Αυτό είναι, εντάξει, είναι άλλο, δεν μας αφορά σήμερα. Αλλά νομίζω το πιο σημαντικό είναι. Πάμε στην αρρώστια. Στην αρρώστια. Καταρχήν, είναι πολύ σημαντικό ότι. Μάλλον θα πω ένα καλό και ένα κακό νέο. Το κακό νέο είναι ότι βλέπουμε καρκίνο σε νεότερες ηλικίες. Δηλαδή, αν δείτε ένα ποσοστό 10 με 15% γυναικών με καρκίνο του μαστού το εμφανίζουν πριν από τα 40. Επίσης, έχουμε πολλές νεοπλασίες του αιμοποιητικού σε νέες κοπέλες. Αυτό είναι τα κακά νέα. Τα καλά νέα είναι ότι η πρόγνωση ότι θεραπεύουμε τον καρκίνο. Δηλαδή, μια γυναίκα που έχει καρκίνο του μαστού, η πιθανότητά της να επιβιώσει είναι της τάξης του 90%, αν θέλετε, ίσως και περισσότερο από 90%. Το ίδιο πράγμα με τα λεμφώματα, το ίδιο πράγμα με ορισμένους όγκους οθήκης οριακής κακοήθειας. Άρα, έχουμε νέες γυναίκες που έχουν καρκίνο, αυτές οι γυναίκες θα επιβιώσουν, θα σωθούν. Και είναι κομμάτι της ποιότητας ζωής τους να κάνουν και οικογένεια. Αυτό είναι το διαφορετικό που έχει προκύψει τα τελευταία χρόνια και γίνεται μεγάλη φασαρία πάνω σε αυτό. Και νομίζω αυτός είναι και ο σκοπός της ενημέρωσης που συζητήσαμε για να κάνουμε την εκπομπή. Το ζήτημα που υπάρχει είναι ότι στη χώρα μας έχουμε και την τεχνογνωσία και έχουν και εξαιρετικά κέντρα που μπορούν να κάνουν όλες αυτές τις τεχνικές. Για παράδειγμα, η κλασική τεχνική ήταν η κατάψυξη εμβρίων. Αλλά η κατάψυξη εμβρίων προϋποθέτει την ύπαρξη ενός σπερματοζωαρίου. Φανταστείτε μια κοπέλα 35 ετών με καρκίνο του μαστού που δεν είναι σε σχέση. Μάλιστα. Οπότε θα καταψύξει. Δεν υπήρχε κανένα. Αυτή τη στιγμή, τα τελευταία μάλλον 2-3 χρόνια, αν θέλετε, μια μέθοδος που μέχρι πρώτη ήταν πειραματική κατάψυξη οαρίων έχει γίνει στάνταρ. Θεωρείται είναι αποδεκτή μέθοδος. Ασφαλέστατη και έχει και εξαιρετικά ποσοστά επιτυχίας. Έχει καλύτερα ποσοστά επιτυχίας από την κατάψυξη εμβρίων. Και άρα υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Να μιλήσουμε και για την κατάψυξη σπερματοζωαρίων όμως, στην περίπτωση που ο άντρας έχει ένα πρόβλημα και πρέπει να υποβληθεί σε χημειοθεραπεία και θα πρέπει να διαφυλάξει και αυτό στην αναπαραγωγική του δυνατότητα. Πολύ σωστά. Αλλά αυτό ήταν κάτι που το κάνουμε πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, οι άντρες είναι εύκολοι. Δηλαδή, την κατάψυξη σπερματοζωαρίων, όπως καταλαβαίνετε, είναι εύκολο να πάρει σπερματοζωάρια και είναι και εύκολο να τα καταψύξει. Και αυτό γίνεται τουλάχιστον τα τελευταία 20-25 χρόνια. Το πρόβλημα βέβαια είναι για νέα παιδάκια, αν θέλετε, που. Γεννιούνται που έχουν λευκαιμία. Ας πούμε, αγοράκια 12-13 ετών που θα πρέπει να κάνουν μια γοναδοτοξική θεραπεία, πώς θα πάρεις το σπέρμα. Αλλά και υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Αλλά αν δεν μιλάμε για νέα παιδιά και μιλάμε για ενήλικες. Για ενήλικες, καταλαβαίνετε, είναι πολύ εύκολο να δώσεις σπέρμα και 2 και 3 και 4 φορές και είναι πολύ εύκολο να αποθηκεύσεις αυτό το σπέρμα και να το χρησιμοποιήσεις. Το θέμα μας είναι όμως είναι ότι αυτές οι γυναίκες πριν από λίγα χρόνια σταματούσε η ζωή τους. Έλεγε και καρκίνο
και θα μείνω και άτεκνη και δεν θα κάνω τίποτα στη ζωή μου. Αυτό ήταν, με χτύπησε η μοίρα. Τώρα σου ανοίγει μια τεράστια πόρτα. Εμείς λοιπόν λέμε σήμερα ότι και οι γυναίκες, τα ζευγάρια που αντιμετωπίζουν πρόβλημα με καρκίνο και ξεπεράσουν το πρόβλημα με τη χημειοθεραπεία. Μια γυναίκα και μια γυναίκα και ξεπεράσει το πρόβλημα με τη χημειοθεραπεία μπορεί να τεκνοποιήσει κανονικά, αρκεί να έχει φροντίσει να διασφαλίσει την αναπαραγωγική της δυνατότητα. Πέρα λοιπόν από το οάριο που μπορεί να γίνει η κατάψυξη του οαρίου, μπορούμε να έχουμε και κατάψυξη, όπως μας είπε και ο κ. Πάντος, και εμβρίων, αλλά και οθικού ιστού. Ακριβώς. Απλώς η διαφορά πόσο καιρό πριν πρέπει να γίνει αυτή η κατάψυξη? Δηλαδή, χτύπα ξύλο, πας σήμερα κάποιος και του λέει έχεις καρκίνο και πρέπει να αρχίσει αύριο χημειοθεραπεία. Πόσο καιρό πριν πρέπει να έχει γίνει η αφαίρεση εμβρίων ή η αφαίρεση οαρίων? Χαίρομαι πολύ για αυτή την ερώτηση, γιατί και αυτό είναι το σημαντικό και νομίζω είναι το μήνυμα που πρέπει να περάσουμε, ότι είναι σημαντικό οι διάφοροι γιατροί που συνεργάζονται για να θεραπεύσουν τη γυναίκα πρέπει να επικοινωνούν. Δηλαδή, ξεκινώντας από τη διάγνωση ενός καρκίνου του μαστού, με το που θα γίνει η διάγνωση, θα πρέπει αυτόματα να κινηθεί μια διαδικασία που να εμπλέξει μέσα ανθρώπους που ασχολούνται με την αναπαραγωγή. Είναι πλέον οδηγία όλων των μεγάλων επιστημονικών εταιριών που ασχολούνται με τον καρκίνο ότι πρέπει να γίνει αυτό που λέγεται fertility consultation σε γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας. Να τους το πούν από μόνοι τους. Δηλαδή, να πούνε ότι έχεις καρκίνο, φρόντισε γιατί σε λίγο θα ξεκινήσει χημειοθεραπεία. Συνήθως, ας μιλούμε για τον καρκίνο του μαστού, ο χρόνος από τη διάγνωση στη χημειοθεραπεία είναι της τάξης των 3 με 6 εβδομάδων. Μάλιστα. Σε αυτό το χρόνο προλαβαίνουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχουν εξαιρετικές περιπτώσεις που, για παράδειγμα, γίνεται η διάγνωση τώρα και θα πρέπει να γίνει χημειοθεραπεία μεθαύριο. Μάλιστα. Σε αυτές τις περιπτώσεις η λύση μονάχα είναι η κατάψυξη οθικικού ιστού, αν θέλετε. Μάλιστα. Η διαφορά ανάμεσα στις δύο τεχνικές είναι ότι η κατάψυξη οθικικού ιστού ακόμα θεωρείται πειραματική μέθοδος και δεν έχει καλά αποτελέσματα. Προλαβαίνει να ελεγχθεί όμως αυτό το κομμάτι του οθικού ιστού που θα το καταψύξετε και δεν θα έχει μετάσταση καρκινικά κύτταρα? Συνήθως για τον καρκίνο του μαστού η πιθανότητα μετάσταση είναι πάρα πολύ μικρή. Πρακτικά δεν μπορεί να ελεγχθεί μοριακά, γιατί ουσιαστικά παίρνουμε ένα κομμάτι της οθήκης, το κόβουμε κομματάκια. Άρα μένετε στις πιθανότητες όμως ότι πάντοτε στην ιατρική υπάρχει πιθανότητες, αλλά γενικά έχει εφαρμοστεί πολύ. Κύριε Βλάχο, επιτυχία αυτό. Δεν έχει ακόμα. Δεν έχει ακόμα. Λόγο. Ο κυριότερος λόγος. Ο κυριότερος λόγος είναι ότι ακόμα η μέθοδος κατάψυξης οθικού ιστού είναι σχετικά πρωτόγονη και ότι κατά τη διάρκεια και της κατάψυξης και της απόψυξης πεθαίνουν πολλά αρχαίγωνα γεννητικά κύτταρα και πολλά οθυλάκια. Άρα γίνεται πιο αδύναμος μετά ο ιστός. Πρακτικά, για να καταλάβετε, η πιθανότητα εγκυμοσύνης αυτή τη στιγμή από κατάψυξη οθικού ιστού έχουν αναφερθεί 25 εγκυμοσύνες στον κόσμο. Μάλιστα. Ενώ η κατάψυξη οαρίου είναι στάνταρ μέθοδος και τα ποσοστά επιτυχίας είναι της τάξης του 35 και 40%. Δηλαδή πλησιάζουν την κλασική εξωσωματική. Μιλάμε λοιπόν ότι είναι θέμα χρόνου για να εφαρμοστεί. Νομίζω είναι ζήτημα τεχνολογίας. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Πόσο καιρό στην Ελλάδα έχουμε περιπτώσεις γυναικών που μετά από πρόβλημα υγείας γέννησαν παιδιά με οθικό ιστό, από κατάψυξη οθικού ιστού, από απόψυξη? Στην Ελλάδα δεν έχουμε. Ακόμα δεν έχουμε. Ήδη έχουμε κάνει με την ομάδα μας μια συντήρηση, κατάψυξη και μεταφορά οθικικού ιστού. Ο οθικικός ιστός ήταν λειτουργικός. Πήραμε οθυλάκιο, πήραμε οάριο, αλλά τελικά δεν είχαμε εγκυμοσύνη στην ομάδα μας. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν περίπου 70 γυναίκες στον κόσμο που κυοφορούν, αν θέλετε, μετά από οάρια που πάρθηκαν από κατεψυγμένο επαναμεταμοσχευμένο οθικικό ιστό και έχουν περίπου 25 με 30 εγκυμοσύνες που ολοκληρώθηκαν. Να πάμε λίγο στον κύριο Πάντο. Ναι. Για τα οάρια μπορείτε να μας πείτε από κατεψυγμένα οάρια πόσες γυναίκες έχουμε στην Ελλάδα που έχουν ακολουθήσει αυτή τη μέθοδο με επιτυχία? Η πρώτη μέθοδος για κατάψυξη ήταν σε έμβρια. Οπότε τα έμβρια υπάρχουν διάφορες μέρες που μπορούμε να τα καταψύξουμε, είτε ως προπυρήνια, είτε τη δεύτερη μέρα της ζωής τους, ακόμα και ως βλαστοκίστες, πέμπτη με έκτη μέρα της ζωής τους. Ακόμα πιο μετά. Δηλαδή κανονική ζωή αυτό. Ακριβώς. Εξελίχθηκε και η διαδικασία της κατάψυξης με την ιαλοποίηση. Τώρα έχουμε αυτά τα πάρα πολύ καλά αποτελέσματα που σας ανέφερε ο κ. Βλάχος. Κύριε Παντό, συγγνώμη, μετά ήρθε η κατάψυξη των οαρίων. Ναι. Η κατάψυξη των οαρίων, όπου έχουν γεννηθεί αρκετά παιδιά τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, είναι μια διαδικασία που μπαίνει τώρα σε ρουτίνα, είναι μια κλινική πράξη. Και βέβαια προτιμούμε πάντα την κατάψυξη των οαρίων. Όταν όμως υπάρχει μια κακοήθεια στο μαστό, όπου πρέπει να ξεκινήσει η χημειοθεραπεία την άλλη εβδομάδα άμεσα, ή αυτή η κακοήθεια είναι ιστρογονοευαίσθητη κακοήθεια. Δηλαδή δεν μπορούμε να δώσουμε ορμόνες εμείς, γιατί για να βγάλουμε οάρια πρέπει να δώσουμε ορμόνες στη γυναίκα. Ναι, με τις ορμόνες μπορεί να κάνει κακό στον καρκίνο.
κάνει καλό στον καρκίνο, μάλλον. Να τον φουντώσει. Σε αυτή την περίπτωση, μόνο σε αυτές τις περιπτώσεις, καταψύχουμε οδηγικό ιστό αναγκαστικά. Είναι όντως μια πειραματική διαδικασία, η οποία όμως φαίνεται ότι έχει τα πρώτα αποτελέσματα, όπως είχε και η κατάψυξη των ορίων πριν. Κύριε Πάντο, να βάλουμε εδώ μια άνω τελεία, γιατί θέλω να σας κάνω και κάποιες άλλες ερωτήσεις, γιατί είναι κάποιες απορίες για την υγεία αυτών των παιδιών μετά. Δηλαδή, αυτά τα παιδιά που θα γεννηθούν δεν έχουν κάποιο πρόβλημα, δεν έχουμε ποσοστά. Να μας τα πει σε λίγο όμως. Θα μας τα πει σε λίγο. Πώς γίνει και ποιες είναι οι πάμε λίγο στην κυρία Σφυράκη. Πέστε μας λίγο την. Πώς ξεκίνησε η δικιά σας ιστορία? Εγώ καταρχήν είμαι μια περίπτωση όπου έχω καταψύξει και οάρια. Μάλιστα. Όταν απευθύνθηκα στο γιατρό, ήμουνα τυχερή και έκανα πολλά οάρια η ίδια. Είχα παράγει γύρω στα 30. Μάλιστα. Οπότε είχα τη δυνατότητα και να κάνω εγώ την εμβριομεταφορά, αλλά και να καταψύξω και ως έμβρια, αλλά και ως οάρια. Για ηθικούς δηλαδή λόγους και θρησκευτικούς δεν ήθελα να καταψύξω αποκλειστικά έμβρια, γιατί μετά θα ερχόμουν σε δινή θέση να πω ότι να καταστρέψω. Στην επιλογή, ότι πρέπει ίσως αυτά να σκοτωθούν. Ναι, αυτό. Ναι. Οπότε επέλεξα τα περισσότερα να είναι οάρια τα οποία θα καταψυχθούν, προκειμένου εάν κάτι πήγαινε στραβά να έχω ήρεμο το κεφάλι μου, ότι έχω πίσω μου ένα backup, δεν θα ξαναπάρω ορμόνες, είμαι σε παραγωγική ηλικία, έχω υγιή οάρια κτλ. Ευτυχώς βέβαια πήγαν όλα καλά. Κυοφόρησα αμέσως, έμεινα έγκυος αμέσως, πήρα το θετικό αποτέλεσμα. Εν συνεχεία, όταν θέλησα να προσφέρω στο γιο μου τον πρώτο ένα αδερφάκι, χρησιμοποίησα τα καταψυγμένα έμβρια, ήταν η πρώτη μου επιλογή, επειδή αυτά ήταν έμβρια και δεν θα ήθελα να χαθούνε. Ακριβώς, θέλω να τους δώσω τη δυνατότητα πνοής. Πόσα χρόνια μετά λοιπόν? Μετά από 2,5 χρόνια, όταν ο γιος μου ήταν 2,5 χρονών, ξαναπήγα στο κέντρο προκειμένου να προσφέρω αδερφάκι στο γιο μου. Πήγαν όλα καλά, έκανα 2 έμβρια έγιναν στην εμβριομεταφορά. Ναι, 2 έμβρια. Ναι, και τα 2 υγιείς, πάσαμε μέχρι το τέλος. Τα 2 έμβρια ήταν επιλογή σας? Δεν πηγαίνατε για δίδυμα? Δεν πήγαινα για δίδυμα. 2 μεταφέρθηκαν. Γιατί πάντα οι πιθανότητες επιτυχίας είναι να μην επιβιώσει κάποιο από αυτά στην εξωσωματική πάντα. Σωστά, να μην επιβιώσει κάποιο από αυτά ή και κανένα. Εγώ ήμουν τυχερή και σε αυτό. Επιβίωσαν και τα 2. Δόξα τω Θεώ. Και τώρα είστε φυσιολογικά, είστε έγκυος? Ναι, τα δίδυμα μου φανταστείτε είναι 5,5 μηνών αυτή τη στιγμή και εγώ είμαι ήδη στον 4ο μήνα. Είναι 5,5 μηνών τα δίδυμα και έχουν απόσταση ζωής 2,5 χρόνια από το αδέλφι τους που στην ουσία είναι τρίδυμα. Είναι τρίδυμα. Γεννήθηκαν τρίδυμα με διαφορά 2,5 ετών. Τα λέμε καλά, κύριε Πάντο? Και μετά μείνατε έγκυος χωρίς εξωσωματική. Χωρίς εξωσωματική και τώρα πλέον νομίζω ότι με το καλό να έρθει και ο 4ος γιος μου στη ζωή θα πάω πλέον για αντισύλληψη. Θέλω όμως εδώ, Αντρέα, μου επιτρέπει να ρωτήσουμε κάτι τον κύριο Πάντο. Με αφορμή αυτό που μας είπε και η κυρία Σφυράκη, υπάρχουν κάποια στιγμή ακόμα έμβρια της κυρίας Σφυράκη στην κατάψυξη. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, κύριε Πάντο? Ο νόμος μας δίνει τη δυνατότητα. Και οι βλαστοκίστες ακόμα περισσότερο, που είναι μια ολοκληρωμένη ζωή. Ακριβώς. Ο νόμος μας δίνει τη δυνατότητα να τα κρατήσουμε 5 χρόνια και βέβαια με τη συγκατάθεση των ζευγαριών άλλη μια 5ετία. Αλλά εφόσον όμως έχουν ολοκληρώσει την οικογένεια, μπορούν μετά είτε να τα καταστρέψουν, βέβαια δίνουν συγκατάθεση και οι δύο οι γονείς, είτε τα δίνουν για έρευνα στο εργαστήριο ή στο νοσοκομείο, ή τα δωρίζουν σε κάποιο άλλο ζευγάρι. Αυτό ήθελα. Μπορούν να τα δωρήσουν αν βρεθεί κάποιο ζευγάρι? Να τα δωρήσουν, αλλά να ξέρουμε ότι το έμβριο είναι μια ξένο ζωή έμβριο. Ολοκληρωμένη. Έχει αρχίσει μια κανονική ζωή. Είναι και με οάριο και με σπέρμα αλουνού. Ακριβώς. Και πρέπει κάποιο ζευγάρι που θα το δεχθεί να μην έχει δυνατότητα να τεκνοποιήσει με καμία μέθοδο τεχνητής γονιμοποίησης. Τώρα δεν ξέρω τι ηθικά παίζουν, δηλαδή θα το μάθει η οικογένεια Σφυράκη αυτό? Όχι, δεν. Εδώ ούτε η άλλη οικογένεια επιβάλλεται η ανωνυμία στην Ελλάδα. Δανείζουμε το όνομα Σφυράκη, συγγνώμη, δεν εννοώ ότι το σκέφτεστε. Λέω ότι κάποτε δεν θα αναζητήσει τους γονείς του και θα έχουμε άλλες εξελίξεις τραγικές για την οικογένεια. Ο ελληνικός νόμος επιβάλλει την ανωνυμία, δεν μπορεί να ξέρει, ούτε αυτός που παίρνει το έμβριο μπορεί να ξέρει πού προέρχεται. Εμείς οφείλουμε να ελέγξουμε την υγεία αυτών των εμβρίων. Έχουν γίνει τα λοιμώδη νοσήματα που θα πρέπει να έχουμε ελέγξει. Και βέβαια και γι' αυτό το λόγο, όταν μια γυναίκα παράγει πολλά, πάντα τη συμβουλεύουμε να μην βάζει όλα τα έμβρια ως έμβρια στην κατάψυξη, να διατηρεί και κάποια οάρια. Γιατί δεν θέλουμε να ερχόμαστε σε αυτό το δίλημμα, το ηθικό δίλημμα πλέον. Είναι πλέον ηθικό δίλημμα, γιατί καταστρέφεις μια ζωή. Άρα δίλημα. Λοιπόν, κύριε Πάντο, για να το κλείσουμε, εφόσον θέλει η μητέρα να δωρήσει το έμβριο και ο πατέρας, δεν το μαθαίνει, λέει απλώς ότι ναι, δέχομαι να γίνει
να τα δωρήσω. Δεν μαθαίνει όμως ποτέ ούτε σε ποιον πήγαν, ούτε αυτός που είναι ο δότης μαθαίνει ποιος είναι ο δωρητής. Ακριβώς. Και αυτή είναι μια διαδικασία η οποία πιστεύω είναι πάρα πολύ καλή, διότι σε άλλες χώρες του εξωτερικού είναι γνωστός και ο δότης και από την αποδέκτρια. Δεν μπορεί να μην δημιουργηθούν προβλήματα. Και εκεί δημιουργούνται διάφορα προβλήματα. Και γι' αυτό, σε αυτό το πλαίσιο που λέμε ιατρικό τουρισμό, που ξέρει και ο γιατρός εδώ, έρχονται πάρα πολλά ζευγάρια στην Ελλάδα. Προτιμούν την Ελλάδα όπου τηρείται αυτή η ανωνυμία. Εμάς το έχουμε κάνει αυτό. Σας ρώτησα κάτι πριν. Τι πιθανότητες, επειδή εμείς όλοι οι άσχετοι ακούμε και λέμε όλα αυτά, όμως μήπως ενδεχομένως στο μέλλον επηρεάσουν άμεσα ή μακροπρόθεσμα την υγεία των παιδιών αυτών? Δεν έχει κάποιο πρόβλημα? Έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες όσον αφορά τη διαδικασία της εξωματικής. Και έχει βρεθεί ότι το έχουν γεννηθεί εκατομμύρια παιδιά από αυτή τη διαδικασία της εξωματικής γονιμοποίησης. Δεν φαίνεται να υπάρχει κανένα πρόβλημα από τη διαδικασία. Το ίδιο και με την κατάψυξη οαρίων. Έχουν γεννηθεί τώρα χιλιάδες παιδιά, μιλάω για διεθνώς, όπου φαίνεται ότι δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Όσον αφορά την κατάψυξη οθητικού ιστού, ακόμα είναι πολύ νωρίς για να πούμε οτιδήποτε. Ας μην μιλήσουμε για αυτό το οποίο ο κ. Βλάχος είναι πολύ καινούριο, ακόμη το ψάχνουμε. Κύριε Βλάχο, μπορείτε να μας πείτε τα κατεψυγμένα οάρια ή τα κατεψυγμένα έμβρια, πόση διάρκεια ζωής έχουν στην κατάψυξη για να χρησιμοποιηθούν? Υπάρχει κάποιο deadline που μετά καταστρέφονται και δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν? Όπως είπε και ο κ. Πάντως, υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο των 5 ετών, το οποίο μπορεί να ανανεωθεί για άλλα 5 έτη. Πώς? Με μια συμβολιογραφική πράξη. Πέρα από το νομικό πλαίσιο, τεχνικά. Το μεγαλύτερο, η δημοσιευμένο, η εγκυμοσύνη, αν δεν κάνω λάθος, από κατεψυγμένο έμβριο ήταν μετά από 10 χρόνια και 8 μήνες. Άρα τεχνικά, επιστημονικά. Αλλά τεχνικά δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα με τη διάρκεια της κατάψυξης. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχουμε τα μεγέθη να πούμε Μάλιστα. σίγουρα τι γίνεται. Άρα λοιπόν τουλάχιστον 5 χρόνια που επιτρέπει ο νόμος μπορεί να υπάρξει διατήρηση. Και το ίδιο βέβαια ισχύει και στο άριο. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε, παγώνουμε το χρόνο. Είναι εντυπωσιακό το άριο, γιατί ήταν τρομακτικό πρόβλημα να παγώσει κάποιος το άριο. Καταψύχεται στους μείον 190. Μείον 180. Είναι υγρό άζωτο, τι είναι αυτό? Είναι υγρό άζωτο, ναι. Και είναι σημαντικό ότι η καινούργια τεχνική λέγεται vitrification, δηλαδή αλληνοποίηση, η οποία ακούγεται πολύ. Εντάξει, τρομακτικό. Πολύ τρομακτική, αλλά αν το σκεφτείτε, είναι ουσιαστικά παίρνουμε το άριο και το βουτάμε σε υγρό άζωτο. Αυτή είναι η μεγάλη τεχνική. Πώς αυτή η διαδικασία? Καταρχήν, μπορείτε να μας πείτε της κατάψυξης οαρίου ή εμβρίου, πόσο διαρκεί, δηλαδή το ζευγάρι, πόσο χρόνο θα πρέπει να διαθέσει η μητέρα, είναι επώδυνο αυτό? Πείτε μας 2 κουβέντες για τη διαδικασία. η κατάψυξη αυτή καθ' αυτή δεν έχει καμία διαφορά. Αυτό που είναι χρονοβόρο είναι η διέγερση. Και αυτό είναι το πρόβλημα που έχουμε σε γυναίκες που έχουν καρκίνο. Δηλαδή, συνήθως, και φαντάζομαι το ίδιο πρόβλημα θα έχει και ο κύριος Πάντως, έρχονται σε εμάς γυναίκες αλλόφρονες λέγοντας ότι έχω καρκίνο, πρέπει να ξεκινήσω χημειοθεραπεία μεθαύριο. Τι κάνω? Ναι. Συνήθως χρειαζόμαστε περίπου 2 εβδομάδες για να κάνουμε τη διέγερση. Με ορμόνες. Με ορμόνες. Εφόσον επιτρέπεται. Εφόσον επιτρέπεται. Και πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος Πάντως, ότι ειδικά για τον καρκίνο του μαστού, τα πρωτόκολλα που χρησιμοποιούμε τώρα, υπάρχουν φάρμακα τα οποία δεν ανεβάζουν τα επίπεδα ιστρογόνων. Είναι πρωτόκολλα τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί τα τελευταία 4-5 χρόνια. Υπάρχει βιβλιογραφία πάνω αυτό, υπάρχουν μελέτες. Και ουσιαστικά η λογική είναι ότι αν θεωρήσουμε ότι ο καρκίνος του μαστού επηρεάζεται από τα ιστρογόνα, μπορούμε να κάνουμε διέγερση της οθήκης πάρα πολύ καλά, χωρίς να ανεβάσουμε καθόλου τα ιστρογόνα. Συνδυάζονται με κάποια άλλα φάρμακα που μπλοκάρουν, αν θέλετε, την παραγωγή ιστρογόνων. Και αυτό λέγεται λετροζόλι. Είναι το φάρμακο. Μάλιστα. Χρησιμοποιείται ευρέως και είναι το πρωτόκολλο που χρησιμοποιούμε ειδικά για γυναίκες με καρκίνο του μαστού. Είναι σημαντικό να σας πω ότι αυτή τη στιγμή όλες οι μελέτες αφορούν γυναίκες με καρκίνο του μαστού, γιατί είναι ο πιο συχνός καρκίνος. Μιλάμε για 800.000 γυναίκες το χρόνο. Ωστόσο, με καρκίνο του μαστού. Ωστόσο, κύριε Βλάχο, υπάρχουν. Στον κόσμο. Δεν μιλάμε για τη χώρα μας. Υπάρχουν και οι άντρες που αντιμετωπίζουν ένα πρόβλημα καρκίνου και με τη χημειοθεραπεία προσβάλλεται, καταστρέφεται η τεστοστερόνη τους. Όρχης και κατά συνέπεια η τεστοστερόνη. Επομένως, και αυτοί οι άντρες πρέπει να κάνουν και αυτοί κατάψυξη πριν τη χημειοθεραπεία. Φυσικά. Ναι. Γιατί είπατε πριν ότι είναι πολύ εύκολο να πάρουμε. Για τον άντρα είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι εύκολη λήψη. Σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή, θέλουμε να πούμε για τους άντρες, γίνεται η κατάψυξη. Και να πούμε ότι είναι αυτό που λέμε ανά πάσα στιγμή. Είναι ανά πάσα στιγμή. Το πρόβλημα που έχουμε και είναι σημαντικό, αν θέλετε να περάσουμε ένα μήνυμα από την εκπομπή σας, είναι η επικοινωνία ανάμεσα στους γιατρούς. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε εμείς και το φαντάζομαι το βλέπει και ο κ. Πάντως, είναι ότι έρχονται γυναίκες που δεν είναι ενημερωμένες ότι μπορούν να το κάνουν. Και όχι μόνο αυτό, είναι οδηγία πλέον από το American Cancer Institute ότι είναι υποχρέωση του γιατρού που βάζει τη διάγνωση για καρκίνο να πει ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Σοκάρεσαι και ακούς τον γιατρό σου και σου λέει ότι έχεις καρκίνο, η πρώτη σκέψη σου είναι να σωθώ. Ο Θεέ μου. Και στο δρόμο, εκεί λοιπόν πρέπει να έχεις την ψυχραιμία, να πεις αν θέλω παιδιά, πρέπει να τρέξω
Άλλωστε και αυτό το ρόλο. Πρέπει να το πει ο γιατρός όμως, όχι η ασθενής. Η ασθενής είναι σε σοκ. Ο γιατρός της πρέπει να της πει ότι ξέρεις κάτι, έχεις καρκίνο του μαστού, η πιθανότητα στο να ζήσεις είναι 90%. Και μπορείς να κάνεις παιδί μετά. Το λέω τώρα ότι ενδέχεται. Ότι όχι τρέξει είναι διαφορετικό. Το τρέξει είναι δημιουργεί πανικό. Ότι υπάρχει αυτό το πλάνο. Υπάρχει ένα πλάνο που ουσιαστικά δίνουμε τη δυνατότητα προγραμματισμένα σε αυτή τη γυναίκα να ακολουθήσει 1, 2, 3, 4 στάδια και να δει αν ίδια θέλει. Άρα λοιπόν, ο γιατρός που θα κάνει τη διάγνωση για καρκίνο του μαστού οφείλει, υποχρεούται να ενημερώσει τη γυναίκα ότι πρέπει να προστατέψει την αναπαραγωγική της δυνατότητα. Τώρα έχουμε ένα άλλο ερώτημα από έναν τηλεθεατή μας που είναι εξαιρετικά σημαντικό και έχει και ηθικές και ιατρικές προεκτάσεις. Είπατε ότι τηρείται μία μυστικότητα όταν δωρίζεται το έμβριο. Και ρωτάω εγώ τώρα, εφόσον υπάρχει μία μυστικότητα, αν κάποια στιγμή στη ζωή, δεν ξέρεις πώς θα φέρνει ποτέ η ζωή, ο αδελφός ή η αδελφή συναντήσει και ερωτευτεί τον αδελφό ή την αδελφή χωρίς να το ξέρει, τι γίνεται? Ναι, γι' αυτό και ο νόμος λέει ότι για να είναι κάποιος δότης θα μπορεί να δωρήσει μόνο μέχρι και να κάνει 10 παιδιά. Να αποκτήσει δηλαδή από αυτό το γενετικό υλικό. Είτε αυτή είναι δότρια είτε ενδότης. Όχι πάνω από 10 παιδιά. Μετά απαγορεύεται. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μειώνεται πάρα πολύ η πιθανότητα. Όμως. Όχι βέβαια. Δεν εξαλείφεται. Αλλά αυτό το πράγμα σε μια κλειστή κοινωνία όμως, όπως ένα χωριό στην επαρχία, η πιθανότητα να συμβεί κάτι εκ του φυσικού, δηλαδή από τη φυσική επαφή, είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτή τη διαδικασία. Έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες που δείχνουν ότι είναι πάρα πολύ μικρή πιθανότητα όντως να συναντηθούν με το ίδιο γενετικό υλικό. Και πότε θα το μάθουν? Θα το μάθουν σε μια τραγική στιγμή. Και συχνά να πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που θα δανειστούν από μια κυρία και έναν κύριο, που είναι το ζευγάρι το συγκεκριμένο, δανειστούν. Που θα πάρουν το δώρο. Έτσι όπως έχει αυξηθεί και ο τουρισμός, ο ιατρικός, ενδεχομένως αυτό το παιδί να πάει να γεννηθεί στην Αλαμπάμα. Πάντως αυτό που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι η εξωσωματική γονιμοποίηση βοηθάει ζευγάρια τα οποία έχουν πρόβλημα. Διότι έχουν πρόβλημα, είτε δεν μπορούν να αποκτήσουν δικό τους παιδί, είτε δεν έχουν γαμέτες και πρέπει να τους βοηθήσουμε. Είναι ζευγάρια τα οποία δικαιούνται να έχουν ένα παιδί και εμείς μπορούμε να τους το προσφέρουμε. Λέμε τώρα στο θέμα του ιατρικού απορρίτου που είναι θεμιτό και απόλυτα νόμιμο, πώς διασφαλίζεται αυτό? Φαντάζομαι ότι οι γονείς που έχουν τεκνοποιήσει κατόπιν με δωρεά εμβρίου, θα το πούνε κάποια στιγμή στο παιδί τους. Αυτό είναι τεράστιο ζήτημα. Γιατί αν το πούνε για να το προστατέψουν, μπορεί ενδεχομένως, υπάρχουν κάποιες εξετάσεις που μπορεί να γίνουν κάποια στιγμή μεταξύ των δύο ανθρώπων που θέλουν να τεκνοποιήσουν. Τώρα αυτό όμως πάει σε άλλες. Γνωρίζεις μια γυναίκα και πας και κάνεις DNA. Είναι πολύ ωραία ερώτηση και σε ορισμένες χώρες περνάει και νομοθεσία ότι οι γονείς υποχρεούνται να πούνε στα παιδιά τους ότι προήλθαν από ξένο γενετικό υλικό. Τώρα, όσον αφορά ότι ένα ζευγάρι που γνωρίζεται και ερωτεύεται να αρχίσουν να κάνουν DNA typing, να δουν αν είναι μακρινοί συγγενείς, το θεωρώ λίγο υπερβολικό. Και όπως είπε και ο κύριος Πάντος, αν σκεφτείτε. Όχι μόνο σε περίπτωση που έχει ενημερωθεί ο άντρας ή η γυναίκα από το γονιό του ότι είναι από δωρεά. Μπορεί να είναι, αλλά πρακτικά είναι που πρέπει να δεις αν είχε γίνει δωρεά στο, ας πούμε, από το μελλοντικό συμπέθερο, αν θέλετε, ότι έχει γίνει δωρεά από εκεί πέρα. Είναι λίγο ακραίες περιπτώσεις. Ρωτήσαμε, το καλύψαμε, τώρα δεν μπορώ να το αναλύσουμε. Να πάμε λίγο σε πρακτικά θέματα. Λοιπόν, παραδείγματος χάρη, πόσο κοστίζουν αυτές οι διαδικασίες? Τώρα γιατί δεν είναι καθόλου πρακτικό, είναι πάρα πολύ σοβαρότατο. Το κοντρόλ λίγο πιο χαμηλά τον ήχο, γιατί είναι πολύ δυνατό. Η όλη κατάψυξη οθητικού ιστού μπορεί να φτάσει από 1.000 έως 1.500 ευρώ. Εξαρτάται βέβαια από το κέντρο. Αλλά η κατάψυξη και του οθητικού αλλά και των οαρίων. Η κατάψυξη και η διατήρηση για μία πενταετία. Και του εμβρίου έχει και αυτό ένα κόστος συντήρησης που μπορεί να φτάσει 200 ευρώ το χρόνο περίπου. 200 ευρώ το χρόνο, δηλαδή 1.000 με 1.500 για την κατάψυξη και 200 ευρώ ένα χρόνο. Αυτό είναι για την κατάψυξη των εμβρίων. Αλλά το κάθε κέντρο έχει περίπου την πολιτική του σε αυτό το τομέα. Τα κέντρα. Αυτά είναι τα κέντρα. Να ρωτήσω τον κύριο όμως Βλάχο, αυτό καλύπτει το δημόσιο? Αυτό από καλύπτονται τα φάρμακα και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν θέλετε να κάνουμε μια συζήτηση, ότι οι γυναίκες που πάσχουν από καρκίνο μπορούν βάσει του νόμου να πάνε και να προμηθευτούν τα φάρμακα, όπως και ακριβώς και οι υπογόνιμες γυναίκες. Αυτές οι γυναίκες δεν είναι υπογόνιμες. Μπορεί να είναι και μόνες τους γυναίκες, αλλά μπορούν με ένα χαρτί από τον ογκολόγο τους και να πάνε και να περάσουν την επιτροπή. Μιλάτε τώρα για τις ορμόνες, έτσι? Για τις ορμόνες, που το κόστος των φαρμάκων είναι περίπου γύρω στα 1.000 με 1.200 ευρώ, αναλόγως τι θα γίνει. Όμως μια γυναίκα την κατάψυξη, αυτό δεν είναι ούτε μέσω
δημοσίου, ούτε μέσα. Δεν μπορεί δηλαδή να γίνει αυτό δωρεάν από κάποιον, πρέπει να πληρώσει το ζευγάρι. Καλύπτεται από κάποιο ασφαλιστικό ταμείο εξωσωματική. Καλύπτεται μονάχα το κόστος των φαρμάκων και καλύπτεται και ένα ποσό γύρω στα 400 ευρώ, νομίζω, σαν εξωσωματική, αν το κάνει σε κάποιο κρατικό νοσοκομείο. Τώρα το κόστος στα περισσότερα ιδιωτικά κέντρα είναι της τάξης των 1.200-1.300 ευρώ αντίστοιχα. Να διευκρινίσουμε κάτι, κύριε Βλάχο και κύριε Πάντο. Τα 1.000 με 1.500 αφορούν το κόστος για την κατάψυξη του οαρίου ή τη λήψη και την κατάψυξη. Δεν αφορούν το κόστος των φαρμάκων. Όχι. Τα φάρμακα είναι διαφορετικό. Ούτε αφορούν τη διαδικασία τις πληρωμές του γιατρού που προηγείται μια διαδικασία για την ορμονοθεραπεία. Όχι, όλα μαζί. Είναι όλα μέσα. Γιατί μας ρωτάνε γι' αυτό να μην και λέμε. Κάθε φορά που επαναλαμβάνεται η διαδικασία έμβριο-μεταφοράς ή οαρίων ή εμφύτευση οαρίων, είναι επιπλέον το κόστος? Όχι, αυτό εδώ στο κόστος των οαρίων πρέπει εμείς να προσπαθήσουμε να διαγείρουμε τις οθήκες να βγάλουν και πολλά οάρια. Γιατί για να καταψύξεις ένα οάριο ή δύο δεν έχει και πολύ νόημα. Θέλουμε 10, 15, 20, θέλουμε ένα ικανοποιητικό αριθμό, ούτως ώστε να λάβουμε υπόψη ότι μπορεί κάποια να μην επιβιώσουν, μπορεί κάποια να μην γονιμοποιηθούν όταν τα αποψύξουμε, προκειμένου να τα γονιμοποιήσουμε, και να έχει και η γυναίκα μια δεύτερη προσπάθεια, αν δεν πετύχει πρώτη. Χωρίς να χρειαστεί να ξαναπεί στη διαδικασία της ορμονοθεραπείας. Ακριβώς. Οπότε δεν εγγυούμαστε εμείς ότι με μια προσπάθεια θα μείνει έγκυος η γυναίκα, και γι' αυτό θα θέλαμε ένα ικανοποιητικό αριθμό οαρίων καταψυγμένων στην αρχή, για να μπορούμε να πούμε ότι έχετε μια καλή πιθανότητα να διατηρηθεί η γονιμότητά σας αργότερα. Την επόμενη φορά είναι άλλο τόσο το κόστος? Όχι, μια φορά είναι αυτό. Μια φορά είναι το κόστος. Και μετά μπορεί η γυναίκα, όποτε συνεννοηθεί με τον γιατρό της και κρίνεται απαραίτητο, να κάνει την προσπάθεια την επόμενη χωρίς να πληρώσει επιπλέον χρήματα. Μάλιστα. Και μας διαβεβαιώνονται ότι τα παιδιά που γεννιούνται από κατεψυγμένα οάρια ή έμβρια ή από ιστό οθικών που έχει αποψυχθεί είναι απολύτως υγιή. Το είπαμε αυτό. Κοιτάξτε, μέχρι τώρα για τα κατεψυγμένα οάρια υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά, είναι χιλιάδες. Για οθηκικό ιστό είναι 25. Είναι λίγα μας. Είναι πολύ λίγα. Οπότε ακόμα είναι λίγο νωρίς να μιλήσουμε. Αλλά δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιο. Θα είμαι στο εξής. Γίνεται και ένας, θα λέγαμε, όπως παλιά διαβάζαμε, ότι παίρνεις το ισχυρότερο, το καλύτερο, το πιο υγιές οάριο και το πιο υγιές πρωτοζωάριο όταν έρχεται αυτή η ώρα. Είναι, ας πούμε, στην τύχη όπως τα φέρνει η φύση? Κοιτάξτε, δυστυχώς δεν έχουμε δυνατότητα να κάνουμε πλήρη γενετική ανάλυση ούτε στα οάρια ούτε στα σπερματοζωάρια. Γιατί δεν μπορούμε ή δεν υπάρχει τεχνική δυνατότητα αυτή τη στιγμή. Υπάρχει τεχνική δυνατότητα να κάνουμε γενετική ανάλυση πολύ εκτεταμένη στο έμβριο, στο γονιμοποιημένο, αν θέλετε, οάριο. Τώρα, όσον αφορά γυναίκες που καταψύχουν έμβρια και βλαστοκίστες, αυτό μπορεί να γίνει και υπάρχουν πάρα πολύ καλές τεχνικές με πολύ καλά αποτελέσματα και δεν φαίνεται να έχουν, και ουσιαστικά έχουν μπει στην καθημερινή κλινική πράξη. Στο έμβριο μπορούμε όμως να δούμε αν κάνουμε. Αν υπάρχουν μπορούμε να βγούμε σε ένα μεγάλο, μπορεί να πάνω από 100 διαφορετικές νόσους, μπορούμε να τις διαγνώσουμε, αν θέλετε. Βέβαια, εκεί μπαίνει και το κόστος, δεν είναι free αυτό το πράγμα. Δηλαδή, συνήθως κοιτάμε για τις πιο συχνές, αν θέλετε. Το ζητούν οι γονείς. Και γίνεται από την τσέπη τους όμως αυτό, δεν μπορεί βέβαια, να το ζητούν. Ορισμένα τα προτείνουμε και εμείς, γιατί υπάρχουν ορισμένοι νόσοι οι οποίοι οπωσδήποτε πρέπει να ελεγχθεί. Ας πούμε, πολλοί άτομα κάνουν εξωματική γιατί υπάρχει ένα συγκεκριμένο γενετικό νόσημα το οποίο δεν πρέπει να μεταφερθεί όταν γίνει αυτόματη σύλληψη, και κάνουν εξωματική με το σκοπό να βρούμε τα υγιή. Να απομονώσουν, ας πούμε, τα οάρια που έχουν ενδεχομένως τα έμβρια. Τα οάρια είναι δύσκολα. Να βρούμε υγιή έμβρια και αυτά να μεταφέρουμε. Ας πούμε, όταν έχουμε γονείς που είναι φορείς του γονιδίου της μεσογειακής ανεμίας ή έχουν κυστική ίνωση. Μάλιστα. Λοιπόν, μισό λεπτό, γιατί έχουμε πολλά ερωτήματα από τους τηλεθεατές. Έχει ενδιαφέρον το θέμα. Τι γίνεται στην περίπτωση της ανοσολογίας στην κοίηση λόγω των συνεχιζόμενων προσπαθειών για εξωσωματική? Της ανοσολογίας. Και είναι ένα μεγάλο, τεράστιο θέμα. Εμείς πάντα στηριζόμαστε σε αυτό που λέμε evidence-based medicine, δηλαδή ιατρική που βασίζεται πάνω στις αποδείξεις. Υπάρχουν πολλές θεωρίες και πρακτικές που εφαρμόζονται. Πολλά όμως είναι και στον αέρα όσον αφορά την επίπτωση ή της ανοσολογίας επάνω στην κοίηση ή της κοίησης επάνω στην ανοσολογία. Πιστεύω όμως ότι αυτά διερευνούνται σιγά σιγά και πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα ξεκαθαριστούν. Μην το ανοίξουμε αυτό, πάμε σε άλλα θέματα. Κυρία Σφυράκη, μας είπατε κάτι πριν, ότι η τελευταία αυτή η κοίηση που έχετε τώρα, και σε ευχόμαστε καλή λευτεριά, ξεκλείδωσε ο γιατρός με κάποια θεραπεία που έκανε τη φύση. Γι' αυτό και είναι φυσιολογική αυτή η δημοσίευση. Ξεκλείδωσε, έτσι το λέω, έτσι το βιώνω, έτσι το έχω καταλάβει. Έτσι, γιατί εγώ προσπαθούσα πολλά χρόνια να μην έγκυος μέχρι που έφτασα στο γιατρό μου και δεν
μπορούσα. Είχα κάνει και άλλες προσπάσεις σωματικής κτλ. Θεωρώ ότι κάποιες επεμβατικές μεθόδους, ας πούμε, που είχα πρόβλημα ενδομητρίωσης, οι επιτυχείς εγκυμοσύνες που είχα, βοήθησαν να ξεπεράσω τα προβλήματά μου, οπότε ξεκλειδώθηκε η φύση από μεριάς μου. Μάλιστα. Και μπόρεσα και φυσιολογικά. Μάλιστα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η κυρία Σφυράκη που είπε πριν και για το ηθικό θέμα και είπε και αυτό για το ξεκλείδωσε η φύση μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τρεις. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Μακάρι να σας φέρνουμε και να ακούμε μόνο καλά και όλο καλύτερα για τον κόσμο. Λοιπόν, είτε για παιδιά είτε για. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να ακούμε για τοκετούς και για γεννήσεις παιδιών. Και αν η επιστήμη δίνει τη δυνατότητα με αυτόν τον τρόπο, διαφορετικά ο φυσιολογικός τοκετός. Τόσο από αυτό, γενικότερα θέλουμε να φέρουμε ανθρώπους που θα μας λένε καλά νέα για την υγεία του κόσμου. Πάμε στο πρώτο μας διάλειμμα και αμέσως μετά θα πάμε σε ένα σπίτι γυναικών. Θα δείτε τι είναι αυτό.